Γεια σας! Άλλο ένα υπαριθμόν 3, κάντε όπως εγώ. Τώρα τελευταία γίνονται όλο και λιγότεροι γάμοι. Και είστε κι εσείς οι ερωτευμένοι πιγκουίνοι. Μυκόνο και Σαντορίνι. Λέγαμε. Α, ναι. Είστε κι εσείς οι ερωτευμένοι Σαντορίνι. Που ντρέπεστε να κάνετε πρόταση γάμου. Έλεος να πούμε. Γυναίκες και για σας λέω. Ισότητα γαμό. Φίλες και φίλοι, στην ισότητα. Οκ, μπορεί να μην ξέρεις πώς να το κάνεις. Τόσες αποτυχίες έχουν καταγραφεί. Δεν το λέω εγώ. Το λένε στατιστικές μελέτες. Να πάνε να γαμηθούν. Με νεκάκι Λάτσιος. Γιατί νομίζετε χωρίς το χρυσό ζεύγος τούτο? Προφανώς γιατί δεν έκανες ούτε πρόταση γάμο. Άντε με τα πουλούκια για να μην κάνουμε προτάσεις. Brad Pitt, Jennifer Aniston. Τι λες? Ατζελίνα Τζολί τρίτο πρόσωπο. Για ρώτα το Ζενιφεράκι πως τα ζήτησε. Άντε με το μαλάκα, δεν υπάρχει στις ίδιες του ταινίες. Ρούλα Βροχοπούλου, Φραν. Ναι, οκ, αυτοί δεν παντρεύτηκαν ποτέ. Λογικά ο Φραν δεν θα ήξερε κι αυτό τον τρόπο. Στέλιος Ρόκος. Μια κατηγορία μόνος του. Περισσότερα διαζύγια και από τους χωρισμούς του Γκλέτσου. Του Απόστολου. Παρ' όλα αυτά, εσύ έχεις εμένα. Πάρε χαρτί και γράφε. Ρομαντικό ραντεβού και δαχτυλίδι. Βήμα πρώτο. Πήγαινε στο πιο κυριλέ εστιατόριο που ξέρεις. Πώς σου φαίνεται το ψαροτοβαίνο του θείου μου, σου αρέσει? Έχω πάει και σε καλύτερα. Μα γιατί, παίζει και τη μουσική του κάνω όπως εγώ. Σιγά την εκπομπή. Και παρουσιαστής μετριότατος. Βήμα δεύτερο. Πάρε το πιο γκουρμέ πιάτο που θα βρεις. Γκαρσόν. Αμέσως. Βάλε μας 2 τηγανιές πατάτες, ένα σαγανάκι και 2 χοιρινές σχάρα. Αμέσως. Βήμα τέταρτο. Βήμα τρίτο. Πάρε το 100% της προσοχής της. Αγάπη μου, θέλω να σου πω κάτι. Είμαστε 3 μέρες μαζί και μπορώ να πω είναι οι 3 καλύτερες μέρες της ζωής μου. Τι είναι αυτό? Α, τίποτα, το καινούργιο μικρόφωνο που πήραμε για τον ήχο. Πιέσαι όσο μπορείς και κάνε την πρόταση. Πήρα και την ευχή των γονιών μου και συζητώ για νύφη. Τι θα γινόταν όμως αν σου έκανα αυτή την πρόταση? Αγάπη μου, είμαστε 3 χρόνια μαζί και νομίζω πως είναι καιρός.